2026, διάλεξη της φιλοσοφικής εταιρείας, σε μια βραδιά ιδιαίτερα δύσκολη για την Κύπρο από την άποψη των τσεχικών συνθηκών. Έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να φιλοξενούμε τη δόκτωρα Γεωργία Χατζηβασίλη, η οποία θα μας ταξιδέψει από τον καιρό του Σωκράτη για ενδιάμεσους σταθμούς πολύ σημαντικούς για τη φιλοσοφία της παιδείας, για να φτάσουμε στον Μάθιου Λίπμαν και στη φιλοσοφία για παιδιά. Το διακύβευμα σίγουρα στην αρχαιότητα για τη φιλοσοφία ήταν η δυνατότητα μετάδοσης της φιλοσοφικής σκέψης. Αυτό το διακύβευμα μετά την αρχαιότητα δεν υφίστατο ως ισχυρό διακύβευμα για πολλούς και διάφορους λόγους, αλλά από τον 19ο αιώνα και μετά και μέχρι σήμερα υπάρχουν προσπάθειες ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες για την επαναφορά της μεθόδου διδασκαλίας και μετάδοσης της φιλοσοφικής σκέψης με τέτοιον τρόπο, ώστε να υποφελούνται όσοι εισάγονται και προχωρούν στις φιλοσοφικές σπουδές σε όποιο επίπεδο της εκπαίδευσης. Γεωργία μου, έχεις το λόγο. Υπάρχει επιστροφή που λέει και ακούγεται δίπλο. Ακούγεται δίπλο. Μισό λεπτό να κλείσω το δικό μου το δικό. Τώρα ακούγεται δίπλο. Τώρα, Ζαχαρία μου τώρα. Ας μας ενημερώσουν και οι φίλοι μας από το διαδίκτυο αν ακούν διπλή τη φωνή μου και σε λίγο τη φωνή της Γεωργίας, για να προσπαθήσουμε να διορθώσουμε ό,τι μπορούμε να διορθώσουμε. Είναι εντάξει, όχι. Ωραία. Εντάξει. Έλα, Γεωργία. Καλησπέρα και από εμένα. Ονομάζομαι Γεωργία Χατζηβασίλη και είμαι μάχημη εκπαιδευτικός τα 2 τελευταία χρόνια στη δημόσια εκπαίδευση. Πρωτού προχωρήσω στη σημερινή μας διάλεξη, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον καθηγητή Ιωάννη Χριστοδούλου, αλλά και τον καθηγητή μου Άλεξη Πέτρου, παρότρινα να λάβω μέρος στις φετινές φιλοσοφικές διαλέξεις. Το θέμα της σημερινής μας διάλεξης αφορά το διάλογο στη φιλοσοφία και στη φιλοσοφία για παιδιά και είναι μια προσπάθεια θεμελίωσης της διαλογικής σκέψης στην εκπαίδευση. Το συγκεκριμένο θέμα θα κυκλοφορήσει σύντομα σε έντυπη μορφή στο βιβλίο μου από τις εκδόσεις Παπαζήση. Ως εκ τούτου θέλω να κάνω μια αναφορά στα περιεχόμενα του βιβλίου μου. Στην εισαγωγή τίθεται θέμα για το ποια είναι η θέση του διαλόγου στην εκπαίδευση. Παρουσιάζεται το ερευνητικό μου πλαίσιο. Δίνεται έμφαση γιατί είναι παιδαγωγικό επίγον η αξιοποίηση του φιλοσοφικού διαλόγου ως σκοπός της σκέψης. Παρουσιάζονται οι γενικές μου υποθέσεις, τα μεθοδολογικά εργαλεία που χρησιμοποίησα για να κάνω την έρευνα μου και τα ερευνητικά μου ερωτήματα. Το βιβλίο χωρίζεται σε 2 μέρη. Στο πρώτο μέρος γίνεται λόγος περί του φιλοσοφικού διαλόγου στη βάση της φιλοσοφικής σκέψης. Στην αρχή θέλησα να κάνω μια διάκριση μεταξύ των 4 ειδών κοινωνίας και στη συνέχεια αναλύω μία-μία τις φιλοσοφικές θεωρίες που αφορούν το διάλογο. Στο δεύτερο μέρος του βιβλίου μου θέλησα να αναφερθώ στη θέση που έχει ο διάλογος σήμερα στην εκπαίδευση, ποια είναι η θέση του παιδιού στη φιλοσοφία
και προσπάθησα να θεμελιώσω το φιλοσοφικό διάλογο όπως αυτός προτείνεται στη φιλοσοφία για παιδιά μέσα από τις φιλοσοφικές θεωρίες περί του διαλόγου που βρίσκονται στο πρώτο μέρος του βιβλίου. Στο τέλος, καταλήγει το βιβλίο μου με το ερώτημα εάν μπορεί να θεμελιωθεί η διαλογική σκέψη στην εκπαίδευση. Ένα βασικό ερώτημα που με απασχόλησε κατά τη διάρκεια της διδακτορικής μου διατριβής ήταν η θέση της φιλοσοφικής σκέψης και της φιλοσοφίας στην εκπαίδευση. Όπως φάνηκε μέσα από την βιβλιογραφία, η φιλοσοφική σκέψη υποαξιοποιείται και η φιλοσοφία δεν έχει τον καταλυτικό ρόλο που θα έπρεπε να έχει όσον αφορά την καταπολέμηση της πλάνης, τη διδασκαλία του ορθού, του δικαίου και του αγαθού και την επίτευξη της αυτογνωσίας. Αν πάμε τώρα στο μάθημα της φιλοσοφίας, όπως αυτό διδάσκεται στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, θα δούμε ότι δίνεται έμφαση στην ιστορία της φιλοσοφίας και όχι στην πρακτική τέχνη του βίου, μέσω της οποίας διαμορφώνουμε και αναδιαμορφώνουμε τις διανοητικές δομές που διάγουν το βίο μας. Τώρα, γιατί κρίνεται ως παιδαγωγικό επίγον η αξιοποίηση του φιλοσοφικού διαλόγου ως σκοπού σκέψης. Για να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα, πρέπει να δούμε πρώτα τι σημαίνει φιλοσοφικός διάλογος. Φιλοσοφικός διάλογος είναι εκείνο το είδος επικοινωνίας όπου κάθε απάντηση γεννά ένα καινούριο επιχείρημα μέσα από λυσιδωτές κοινές σκέψεις και που βοηθά τους συνομιλούντες να δουν τα πράγματα ποικιλότροπα και μέσα από τους άλλους. Αυτό σημαίνει την ικανότητα της ανοιχτής σκέψης, δηλαδή να μπορούμε να ασκήσουμε κριτική στις ιδέες, απόψεις και διάφορες ιδέες, χωρίς προκαταλήψεις και στερεότυπα. Αυτό σημαίνει την εκμάθηση δεξιοτήτων μέσα σε μια κοινότητα διερεύνησης, δηλαδή τη διατύπωση φιλοσοφικών ερωτημάτων, τη σύλληψη υπόλοιπων ενιών, την ανάπτυξη κριτικής για νέες προοπτικές, να μάθουμε να ενοιολογούμε τη γνώση και να ξεπαγώνουμε τη σκέψη μέσω της γλώσσας. Τα ερωτήματα τα οποία θα μας απασχολήσουν στη συνέχεια είναι τα εξής. Πώς ξεχωρίζει ο φιλοσοφικός διάλογος από άλλα είδη συζήτησης? Ποιες είναι οι θεωρίες περί διαλόγου που αναπτύσσονται στη φιλοσοφική παράδοση? Τι είναι αυτό που θεωρείται στην εκπαίδευση διάλογος? Ποιο είναι εκείνο το έδαφος που προαπαιτείται για να έρθουν πιο κοντά η φιλοσοφία και τα παιδιά? Ποια είναι η σχέση του φιλοσοφικού διαλόγου, όπως προτείνεται στο πρόγραμμα Φιλοσοφία για παιδιά, με τις φιλοσοφικές θεωρίες περί διαλόγου που αξιοποιούνται για τη θεμελίωση του σκεπτικού της διαλογικής μεθόδου στη φιλοσοφία για παιδιά? Μπορεί η φιλοσοφία για παιδιά να αναπτύξει τη φιλοσοφική σκέψη στην παιδική ηλικία? Πώς τώρα το διαλογικό εργαλείο μπορεί να συνεισφέρει στην αξιολόγηση της διαλογικής σκέψης, αλλά και του τρόπου της λειτουργίας μιας κοινότητας σκέψης? Πώς μπορεί η φιλοσοφία για παιδιά να βελτιώσει τη γνωστική ικανότητα των παιδιών? Πώς μπορεί η φιλοσοφία για παιδιά να συντείνει στην κατανόηση των συναισθημάτων και στην ανάπτυξη των κοινωνικών δεξιοτήτων των παιδιών? Μπορεί εν τέλει να θεμελιωθεί η διαλογική σκέψη στην εκπαίδευση? Από αυτά τα ερωτήματα προέκυψε μια γενική υπόθεση, η οποία αφορά στο εάν ξεπαγώσει η σκέψη περί φιλοσοφικού διαλόγου, εάν διερευνηθεί το φιλοσοφικό του περιεχόμενο, αλλά και η αξία του για το φιλοσοφή, τότε δέχεται να καταστεί αντιληπτή η αξία του διαλόγου ως παιδαγωγικού εργαλείου
αλλά και να ενδυναμωθεί η επιχειρηματολογία υπέρ της αξιοποίησης της φιλοσοφίας στην εκπαίδευση. Στην προκειμένη περίπτωση, το πρόγραμμα της φιλοσοφίας για παιδιά θα χρησιμοποιηθεί ως παράδειγμα του τρόπου αξιοποίησης των διαλογικών εργαλείων και μεγιστοποίησης της σκέψης. Ως εκ τούτου, απαντώντας στο πρώτο ερώτημα που αφορά στη διάκριση του διαλόγου από άλλα είδη συζήτησης, ετυμολογικά μιλώντας, συνομιλία είναι μια λέξη που προέρχεται από δύο συνθετικά, το συν και το μιλώ. Δηλαδή το να ακούμε και να μιλάμε εκ περιτροπής ο ένας στον άλλο. Η εξέλιξη καθορίζεται κυρίως από τις ενεξέλιξη ανάγκες της ίδιας της συνομιλίας, που έχει από νόμους συνέπειας, δεν έχει πρόθεση, αλλά ούτε δύναται να κατευθυνθεί, καθώς γίνεται προς χάρη του ίδιου της του εαυτού. Έτσι, αν και προϋποθέτει την ύπαρξη ενός ορθολογικού συνομιλητή, θεωρητικά είναι συμμετρική, δηλαδή το α άτομο δεν μπορεί να συζητά με το β, εάν το β δεν συζητά με το α και δεν αναπτύσσει τεχνικές χειραγώγησης όπως η πειθό και η ρητορική. Βασικά χαρακτηριστικά της είναι η έκφραση των προσωπικών μας αντιλήψεων και συναισθημάτων. Ακολουθώς, προχωρώντας στο δεύτερο είδος επικοινωνίας, τη συζήτηση, η συζήτηση σημαίνει να αναλύω και να σπάζω τα πράγματα με το ενδεχόμενο να προκύψουν πολλές και διαφορετικές απόψεις. Ενδέχεται να έχει την μορφή της διαπραγμάτευσης, που σημαίνει την αναζήτηση μιας συμφωνίας που να είναι συμφέρουσα και για τις δύο πλευρές. Βασικά χαρακτηριστικά της είναι η έμφαση στη διατύπωση σχολείων και απόψεων, στην κατανόηση, στην αναζήτηση αποδεικτικών στοιχείων που αποδεικνύουν την ορθότητα της θέσης, την αξιολόγηση, την μαχητικότητα, τη διαμόρφωση αντιπαραδειγμάτων και την αναζήτηση συμπεράσματος. Η συζήτηση αποτελεί το προκαταρκτικό στάδιο του διαλόγου και μας εξυπηρετεί στο να προχωρήσουμε σταδιακά σε πιο ουσιαστικά ζητήματα. Ο διάλογος τώρα, ετυμολογικά μιλώντας, προέρχεται από δύο λέξεις, το διά και το λόγο, που σημαίνει που έχει ποικίλες σημασίες, και στην ιστορία της φιλοσοφίας λαμβάνει δύο μορφές. Τη λογοτεχνική μορφή, όπως συναντάται στον Πλάτωνα, τον David Hume και τον Λουκιανό, και ως φιλοσοφικό λόγο περί αυτού και ως μέθοδο που θα το δούμε σήμερα. Τι σημαίνει τώρα διάλογο? Στο διάλογο, κάθε επιχείρημα προκαλεί ένα αντεπιχείρημα που ξεπερνά το άλλο, οθώντας το να πάει πέρα από τον εαυτό του, χωρίς ποτέ να είναι επιτρεπτή η ταυτόχρονη αναπήδηση των ποδιών. Οι συνομιλητές τώρα πραγματεύονται ένα ζήτημα και θέλουν να το λύσουν το συντομότερο δυνατόν, αξιοποιώντας τη λογική ως σκοπό και ως στόχο. Αντίθετα, ο φιλοσοφικός διάλογος είναι η προσπάθεια των συνομιλητών να πείσουν τον ίδιο τους τον εαυτό, είτε μαθαίνοντας από τον αντίπαλο που σφάλουν, είτε αξιοποιώντας τα επιχειρήματα του αντιπάλου για να βελτιώσουν, να ενισχύσουν και να διατυπώσουν καλύτερα τις απόψεις τους. Χαρακτηριστικά του είναι η αποκοινού σκέψη και αναστοχασμός, η απουσία της μονοδιάστατης αντίληψης, η οικοδόμηση μιας κοινότητας, η πρόθεση να οδηγηθούμε σε μια νέα κατανόηση των πραγμάτων, η διερεύνηση, η εξέταση, η έρευνα, η συνεργασία και η ακρόαση. Στο συγκεκριμένο σημείο κάνω αναφορά σε 4 θεωρίες για τον διάλογο, όπως αυτές αναπτύσσονται στη φιλοσοφική παράδοση. Τις υπόλοιπες, αν ενδιαφέρει κάποιον, μπορεί να τις διαβάσει και στο βιβλίο που θα κυκλοφορήσει σύντομα. Η πρώτη θεωρία με την οποία θα ασχοληθούμε σήμερα είναι η περίπτωση του Πλάτωνα. Όπως όλοι γνωρίζουμε, το έργο του Πλάτωνα έχει τη μορφή φιλοσοφικών διαλόγων. Οι διάλογοι στον Πλάτωνα δεν αποτελούν απλή καταγραφή μιας πραγματικής συζήτησης, αλλά είναι τεχνητοί και ελεγχόμενοι με σαφή φιλοσοφικό σκοπό.
Ο κύριος στόχος τους είναι η αλληλεπίδραση των συνομιλητών, μέσω της οποίας αναπτύσσεται η φιλοσοφική σκέψη. Το βασικό μεθοδολογικό εργαλείο του πλατωνικού διαλόγου είναι η διαλεκτική μέθοδος, η οποία εμφανίζεται σε δύο μορφές: η σοκρατική διαλεκτική μέθοδος και την πλατωνική διαλεκτική μέθοδο. Τώρα, τι είναι η σοκρατική διαλεκτική μέθοδος? Η σοκρατική διαλεκτική μέθοδος οδηγεί στην αναζήτηση της αλήθειας μέσω ερωταποκρίσεων. Δεν παρέχει έτοιμες απαντήσεις, αλλά καθοδηγεί το συνομιλητή να ανακαλύψει μόνος του τη γνώση. Η εφαρμογή της προϋποθέτει 4 βασικές συνθήκες: τη διαλεκτική δραστηριότητα, δηλαδή την ενεργή συμμετοχή των συνομιλητών στο διάλογο, την υποχρεωτική επιλογή, οι συνομιλητές καλούνται να δεσμευτούν σε συγκεκριμένες θέσεις, την αντίφαση, πρέπει να αναδεικνύονται αντιφάσεις στις απόψεις του συνομιλητή για να μπορέσει να εξελιχθεί η φιλοσοφική σκέψη, και την προενοιολογική γνώση, η αλήθεια προϋπάρχει εν δυνάμει στον άνθρωπο και ανασύρεται μέσω της διαλεκτικής διαδικασίας. Στην πλατωνική διαλεκτική μέθοδο υπάρχει μία διαφορά. Είναι μια διαδικασία νοητικής διαφώτισης, που ο τελικός της σκοπός είναι η προσέγγιση της ιδέας του αγαθού. Σε αντίθεση με τη σοκρατική μέθοδο, δεν περιορίζεται στον έλεγχο των απόψεων, αλλά στοχεύει στη θετική κατάκτηση της γνώσης. Τα μεθοδολογικά εργαλεία της πλατωνικής διαλεκτικής μεθόδου είναι η υποθετική μέθοδος, δηλαδή η έρευνα ξεκινά από υποθέσεις, οι οποίες εξετάζονται, αναιρούνται ή υπερβαίνονται μέχρι να φτάσει η σκέψη σε ένα ανυπόθετο θεμέλιο. Μία άλλη μέθοδος που ακολουθείται στην πλατωνική διαλεκτική είναι η συνοπτική και διαιρετική μέθοδος. Σύνοψη σημαίνει να ενοποιούνται πολλά επιμέρους στοιχεία σε μία γενική έννοια, και διαίρεση σημαίνει να διασπάται η γενική έννοια σε επιμέρους είδη. Τώρα, στην περίπτωση του Μάρτιν Μπούπερ, ο διάλογος έχει τη μορφή της θρησκευτικής επικοινωνίας. Για τον Μάρτιν Μπούπερ, η ζωή είναι η συνάντηση με τον κόσμο και τους άλλους, και δεν υπάρχει κανένας πλατωνικός κόσμος ιδεών πέραν της σχέσης. Μάλιστα, ο Μάρτιν Μπούπερ διαχωρίζει την ύπαρξη σε 2 τρόπους. Το εγώ-εσύ, τον διάλογο, που είναι η συνάντηση του εγώ με το εσύ, του θείου, του άλλου, ο διάλογος, και το εγώ αυτό, ο μονόλογος, που οι άνθρωποι αντιμετωπίζονται ως αντικείμενα του παρελθόντος. Μάλιστα, κατά τον Μάρτιν Μπούπερ, ο άνθρωπος έχει τη δυνατότητα να ζει την διπλή σχέση. Τη ζωή με τους ανθρώπους, η οποία είναι ζωντανή και γλωσσόμορφη, τη ζωή με τα φυσικά πλάσματα, τα οποία κινούνται απέναντι στους ανθρώπους, και το εγώ προσκολάται στο κατόφλι της γλώσσας, και τη ζωή και τη σχέση με τις πνευματικές οντότητες, όπου η γλώσσα δεν υπάρχει. Όμως, για τον Μάρτιν Μπούπερ, το εγώ-εσύ, ο διάλογος, είναι η πιο σημαντική σχέση, η οποία συμβαίνει στη σφαίρα του διανθρώπου, στο μεταξύ τους χώρο. Τώρα, για να γίνει πραγματικότητα η συγκεκριμένη μορφή διαλόγου, θα πρέπει να υπάρχει προσωπική εμπλοκή, θα πρέπει να προσανατολίζεται το εγώ στον άλλο, θα πρέπει να υπάρχει αγάπη ως ευθύνη, η αμοιβαιότητα, η αποδοχή της εταιρότητας, και να μην υπάρχει σκοπός, προαναφορά ή απληστία. Ορθολογική προϋπόθεση του διαλόγου είναι να αναγνωρίσουμε την νομιμότητα και την ονότητα του εαυτού από το ίδιο το άτομο, αλλά να αναγνωρίσουμε την νομιμότητα και την ονότητα του άλλου. Έτσι, ο Μάρτιν Μπούπερ σκιαγραφεί 3 είδη διαλόγου: τον πραγματικό
πραγματικό διάλογο, ο οποίος είναι προφορικός ή σιωπηρός, τον τεχνητό διάλογο, που η επικοινωνία είναι τυπική, και τον διάλογο μονόλογο, όπου το υποκειμενικό εγώ και το υποκειμενικό εσύ συναντιόνται μεταξύ τους χωρίς πλήρη αλληλεπίδραση, αφού το καθένα μιλάει για τον εαυτό του. Στη συνέχεια, στην περίπτωση του Ρίτσαρντ Ρόρτι, ο διάλογος έχει τη μορφή της μινιμαλιστικής ηθικής της ευγένειας. Είναι ένας τύπος συνομιλίας που αφορά την ανθρωπότητα και τα περί της φιλοσοφίας. Είναι μια υβριδική έννοια της συνομιλίας, η οποία αποσκοπεί στη λύτρωση της φιλοσοφίας από την αφάνεια και στη δημιουργία μιας μεταφιλοσοφικής κουλτούρας. Ο σκοπός του διαλόγου είναι η σκέψη που αφορά στη δυνατότητα γέννησης μιας νέας φιλοσοφικής σκέψης και όχι η σκέψη πάνω σε κάτι που ήδη υπάρχει. Για να είναι εφικτή αυτή η μορφή διαλόγου, θα πρέπει να τηρούνται τρεις προϋποθέσεις. Η ηρωνία, δηλαδή να μπορούμε να επανακατασκευάζουμε το νόημα και την εαυτότητα. Η συμπάθεια, στο πώς δηλαδή αντιμετωπίζουμε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και η φαντασία, δηλαδή να μπορούμε να ασκούμε έσταση σε κάθε αδιαμφισβήτητη ερμηνεία της πραγματικότητας και να την υποκαθιστούμε από ένα συνεχή διάλογο. Πρόκειται για μια διαδικασία ερμηνευτικής που είναι δυνατή μόνο μέσω της συνομιλίας. Μονάχα με τη συνομιλία μπορούμε να καταλάβουμε τη θέση ή την προοπτική θέασης του άλλου. Στην περίπτωση τώρα του David Bohm, ο διάλογος στο έργο του On Dialogue ορίζεται ως η ροή του νοήματος που κυλάει ανάμεσα και μεταξύ μας. Είναι μια συνθήκη κατά την οποία τα άτομα της ομάδας επιχειρούν να συνειδητοποιήσουν τι βρίσκεται στο μυαλό των άλλων, χωρίς να καταλήγουν σε συμπεράσματα ή κρίσεις. Είναι μια πολύ σημαντική μέθοδος με την οποία μπορούμε να αναπτύξουμε βασικές απόψεις για το νόημα της ζωής, για το δικό μας προσωπικό συμφέρον, για το συμφέρον της χώρας μας, της θρησκείας μας και για αυτό που εμείς θεωρούμε σημαντικό. Σε αυτή τη μορφή διαλόγου, η συλλογική σκέψη προκρίνεται της ατομικής. Για να είναι εφικτός αυτός ο τύπος διαλόγου, πρέπει τα άτομα να εξασκηθούν σε τρεις διαλογικές πρακτικές. Στην ενεώρηση της σκέψης, δηλαδή να μπορούν να εκθέτουν τις αντιδράσεις, τις απόψεις και τα συναισθήματά τους σε τέτοιο βαθμό που μπορούν να γίνονται αισθητά τόσο από την ίδια μας την ψυχή και επίσης να αντανακλώνται και από τους άλλους μέσα στην ομάδα. Στην κιναισθησία της σκέψης, δηλαδή να μπορούν να δημιουργούν έναν καθρέφτη μέσα από τον οποίο να βλέπουν τα αποτελέσματα των πράξεων τους και την μετεπίγνωση της σκέψης, δηλαδή να γνωρίζουν τις διαδικασίες του γνωρίζει, του συναισθάνεστε και του υπάρχει. Αρχές για να γίνει πραγματικότητα αυτή η μορφή διαλόγου είναι ο αριθμός των συμμετοχόντων να μην ξεπερνά τα 20 με 40 άτομα. Τα άτομα αυτά θα πρέπει να κάθονται σε ένα κυκλικό σχήμα, ώστε να είναι άμεση η επαφή του ενός με τον άλλο. Η διάρκεια καθορίζεται περίπου στις 2 ώρες και θα πρέπει να υπάρχει ένας διαμεσολαβητής, ο οποίος να επαναλαμβάνει τα όσα έχουν υποθεί και να επαναφέρει τη συζήτηση, να καθοριστεί το αντικείμενο προς διευκρίνηση, να γίνει η σχετική διαπραγμάτευση και να υπάρχει ευαισθησία. Δηλαδή, συναίσθηση, να μπορούμε να σκεφτούμε τις σκέψεις του άλλου και να νιώθουμε αυτά που νιώθει ο άλλος. Φυσικά, κατά τον David Bohm, υπάρχουν κάποια εμπόδια τα οποία μπορεί να οδηγήσουν στη μη πραγμάτωση αυτής της μορφής διαλόγου, όπως η διαπραγμάτευση,
η ποικιλία των υποθέσεων και των απόψεων που έχουμε εμείς οι άνθρωποι σχετικά με κάποια βασικά ζητήματα, η επιμονή μας σε αυτές τις απόψεις, οι ρόλοι που υιοθετούμε ως άνθρωποι και η τάση να αποκτήσουμε κέρδος ή εξουσία. Στον πομιανό διάλογο, επομένως, όλοι είναι αρκετά ελεύθεροι. Είναι ένας τρόπος με τον οποίο μπορούμε να επιλύσουμε σημαντικές παγκόσμιες κρίσεις. Ο νους αφυπνίζεται και ενεργοποιείται γιατί αποδεχόμαστε τη σχέση μας με τον άλλο και αναπτύσσουμε ένα κοινό νόημα το οποίο μεταμορφώνεται συνεχώς και κανένας ομιλητής και κανένα ειδικό περιεχόμενο δεν αποκλείεται. Τώρα, πώς πρέπει να χρησιμοποιείται ο φιλοσοφικός διάλογος στην εκπαίδευση. Ο φιλοσοφικός διάλογος θα πρέπει να λειτουργήσει ως ένα μέσο μάθησης, χωρίς κατά ανάγκη να παραπέμπει σε παιδαγωγικού τύπου θεωρίες. Δεν θα πρέπει να εννοηθεί ως μια ιδεολογία, αλλά ως μια διαλογική θεωρία του νου και ως μια ηθική απόμακρη από κάθε ηθικολογία. Είναι σημαντική η διαλογική πρακτική, γιατί προϋποθέτει και καλλιεργεί όλες τις ανθρώπινες αρετές, εξασφαλίζοντας και προάγοντας τον πολιτισμό. Είναι ίσως η πιο πολιτισμένη και αποτελεσματική μέθοδος διδασκαλίας και μάθησης. Επίσης, στον ιδεώδη διάλογο, ο δάσκαλος και η δασκάλα είναι ζωντανά παραδείγματα όλων των αρετών και η εξουσία τους είναι πάντοτε υπό όρους. Τώρα, προχωρώντας παρακάτω, θα ήθελα να δούμε λίγο ποια είναι η θέση της φιλοσοφικής σκέψης και του φιλοσοφικού διαλόγου στη σημερινή εκπαίδευση. Θα παρατηρήσουμε ότι απουσιάζει λόγω της αμεταβλητότητας των αναλυτικών προγραμμάτων σπουδών, της συντήρησης ενός παροχημένου τρόπου διδασκαλίας και τις ανεπιθύμητες πρακτικές που χρησιμοποιούμε ως εκπαιδευτικοί. Προϋπόθεση τώρα για να ενταχθεί φιλοσοφία, αλλά και φιλοσοφικός διάλογος στο σχολείο, αποτελεί η ένταξη των παιδιών στον κόσμο της φιλοσοφίας, που μέχρι πρότινος ήταν ο κόσμος των ενηλίκων. Τώρα, ποια είναι η θέση του παιδιού στη φιλοσοφία? Η επικρατούσα αντίληψη κυριαρχεί τουλάχιστον τα τελευταία περίπου 100 χρόνια, είναι ότι τα παιδιά στερούνται της απαιτούμενης γνωστικής ωριμότητας για να φιλοσοφούν. Ο Πλάτων θα μας πει ότι οι νέοι δεν είναι ικανοί να χρησιμοποιούν τη διαλεκτική μέθοδο, καθώς την καταχρώνται. Ο Αριστοτέλης θα μας πει ότι τα παιδιά πορεύονται σύμφωνα με τα πάθη τους και αγνοούν τα της ζωής και έτσι δεν έχουν απαραίτητη εμπειρία για να καταπιαστούν τη φιλοσοφία. Ο Καρτέσιος θα μας πει ότι η παιδική ηλικία είναι ο χρόνος και ο τόπος του λάθους και της προκατάληψης. Για τον Καντ, το παιδί βρίσκεται σε μια κατάσταση ανηλικιότητας. Και τέλος, σύμφωνα με τον Χέγκελ, δεν θα έχει κανένα νόημα να μάθει κανείς να φιλοσοφεί χωρίς να γνωρίζει φιλοσοφία. Η πράξη του φιλοσοφεί μπορεί να προκύψει μονάχα ύστερα από συγκροτημένη γνώση. Τέλος, ο Ελβετός ψυχολόγος Jean Piaget θα μας πει ότι τα παιδιά δεν είναι ικανά να σκεφτούν λογικά πριν φτάσουν στο στάδιο της ανάπτυξης, δηλαδή 10 με 12 ετών. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια δυνατή ένσταση περί της ικανότητας των παιδιών να φιλοσοφούν. Έχει εμφανιστεί ένας φιλοσοφικός κλάδος, η φιλοσοφία της παιδικότητας,
η οποία διερευνά φιλοσοφικά ενδιαφέροντα ερωτήματα σχετικά με την παιδική ηλικία, συζητά θεωρίες γνωστικής και ηθικής ανάπτυξης και πλέον διδάσκεται ως ξεχωριστό μάθημα στα πανεπιστήμια. Τώρα, για να μπορέσουμε να διορθώσουμε τη στάση μας απέναντι στη θέση του παιδιού στην φιλοσοφία, θα πρέπει να εξηγήσουμε τι εννοούμε με τις λέξεις παιδί και παιδικότητα. Στον προσοκρατικό φιλόσοφο Ηράκλειτο, ο χρόνος παρομοιάζεται με ένα παιδί που παίζει με τα ζάρια. Η βασιλεία ανήκει στο παιδί. Αυτό σημαίνει ότι την εξουσία και την κυριαρχία στο παιχνίδι της αλλαγής την έχει το παιδί. Από την άλλη, ο Κόχαν εμένει στην ελληνική λέξη «πες» και ορίζει το παιδί ως κάποιον ο οποίος επαναστατεί εναντίον του ορθολογισμού, της ταξικής τυραννίας και της πολιτικής ορθότητας του σύγχρονου κράτους, ως την τελική μεταμόρφωση του πνεύματος. Στη βάση αυτή, η λέξη παιδικότητα είναι το χρέος που αποκτά το παιδί μόλις γεννηθεί, είναι η προσπάθεια του παιδιού να αποκτήσει τη γλώσσα, είναι μία μη υποκειμενική δύναμη, ένας επαναστατικός τόπος περιορισμένης αντίστασης στις κυρίαρχες γραμμές της κοινωνικής πειθαρχίας και ελέγχου, είναι συνδεδεμένη με τους προγόνους και τη μνήμη μιας ολόκληρης κοινότητας, συνδέεται με την ανθρώπινη περιέργεια και συνιστά μια διαφοροποιημένη εμπειρία του παροντικού χρόνου που συνδέει στη στιγμή του παρόντος, το παρελθόν, με το μέλλον. Τώρα, γιατί στα παιδιά πρέπει να δίνεται η δυνατότητα του φιλοσοφεί. Γιατί τα παιδιά μαθαίνουν να συζητούν τα είδη των προβλημάτων, εγείρουν ερωτήματα για τα οποία προβληματίζονται και οι ακαδημαϊκοί φιλόσοφοι, είναι ένα άνοιγμα στη φαντασία τους, είναι μια φρέσκια και βεβρετική σκέψη, βελτιώνουν την αναγνώριση, την κατανόηση και εκτιμούν τη διαφορετική διάσταση της ζωής που ζουν ως παιδιά, εστιάζουν στα ανθρώπινα δικαιώματα και έτσι προκύπτει και η αναγκαιότητα του δικαιώματος στη φιλοσοφία. Γιατί τα παιδιά έχουν την ανάγκη να φιλοσοφούν? Γιατί είναι ανοιχτά στα μυστήρια που αφορούν την ανθρώπινη ζωή και είναι περίεργα για τα πιο βασικά πλαίσια της ανθρώπινης εμπειρίας. Γιατί από τη φύση μας ως ανθρώπινα όντα θέλουμε να προσεγγίζουμε την κατανόηση. Ως εκ τούτου, τι πρέπει να κάνει το εκπαιδευτικό σύστημα εάν πρόθεση του είναι η καλλιέργεια της σκέψης των παιδιών? Αρχικά θα πρέπει να παρέχει την ευκαιρία της αυθόρμητης αναζήτησης και της αυθόρμητης αμφισβήτησης. Έπειτα, το φιλοσοφικό ερώτημα «Διωτέαν πώς» ίσως είναι το καλύτερο σημείο εκκίνησης για τα παιδιά. Ακολούθως, ο φιλοσοφικός διάλογος ως εργαλείο μάθησης θα πρέπει να εννοηθεί ως το μέσο δοκιμής και διαμόρφωσης ενός υποδιαμόρφωση ατομικού και κοινωνικού εαυτού. Έτσι, εάν θέλουμε οικονομική βελτίωση και κοινωνική αποκατάσταση, θα πρέπει να δώσουμε ίσες ευκαιρίες, τις ανάλογες ευκαιρίες εκπαίδευσης στους νέους, ώστε να μπορούν να αλλάξουν τους δεσπόζοντες τύπους σκέψης και επιθυμίας. Εδώ και 50 τουλάχιστον χρόνια, λοιπόν, η παιδική ηλικία συνδέεται στενά με τη φιλοσοφική έρευνα και την πρακτική στα εκπαιδευτικά περιβάλλοντα, λαμβάνοντας στήριξη τόσο από τα προγράμματα της φιλοσοφίας για, όσο και με παιδιά. Σύμφωνα με το εν λόγω σκεπτικό, παιδί θεωρείται κάθε ανθρώπινο όν που είναι μικρότερο των 18 ετών, υπάρχουν ιστορίες για παιδιά και χειρίδια για εκπαιδευτικούς. Είναι μια ουσιαστική θεωρία που οι Λίπμαν και Σαρπ παρουσίασαν σε διάφορες μορφές και βοηθάει στην ανασυγκρότηση των σχολείων ως κοινοτήτων έρευνας. Σήμερα τα προγράμματα αυτά έχουν μετατραβεί σε ένα κίνημα με ποικίλες πρακτικές και θεωρίες και αξιοποιούν φιλοσοφικές μεθόδους, τον διάλογο και την επιχειρηματολογία.
Στη συνέχεια γίνεται μια προσπάθεια θεμελίωσης του φιλοσοφικού διαλόγου, έτσι όπως αυτός προτείνεται μέσα από τις φιλοσοφικές θεωρίες περί διαλόγου που έχουμε δει. Γιατί είναι σημαντική η αξιοποίηση του φιλοσοφικού διαλόγου στον χώρο της εκπαίδευσης? Γιατί όλοι μαθαίνουν καλύτερα και γιατί η φιλοσοφία επιστρέφει στο σώμα και σπάζει τα μάγια του κόκκιτο που αρέσκεται σε αποκλεισμούς. Όμως, για να μπορέσει ο φιλοσοφικός διάλογος να εξυπηρετήσει τον παιδαγωγικό του στόχο, θα πρέπει να πλαισιωθεί από ανάλογους παιδαγωγικούς σκοπούς. Στη συνέχεια, ο κάθε σκοπός θα εξεταστεί κυρίως ορθολογικά, στον βαθμό που με αυτόν τον τρόπο θα οδηγηθούμε μέσα από μια συγκρουσιακή κριτική των υφιστάμενων περί φιλοσοφικού διαλόγου θεωριών, στη θεμελίωση της θεωρίας περί της αξιοποίησης του φιλοσοφικού διαλόγου στην εκπαίδευση, έτσι όπως προτείνεται στο πρόγραμμα Φιλοσοφία για παιδιά. Επομένως, για να γίνει πραγματικότητα ο φιλοσοφικός διάλογος στην εκπαίδευση, θα πρέπει να μετατρέψουμε την τάξη σε μια κοινότητα σκέψης. Ενώ στον πλατωνικό μύθο του Σπηλαίου απεικονίζεται μια κοινότητα ανθρώπων, στην οποία τα μέλη της, οι δεσμόχες, διονύζουν πρακτικές μη αναστοχαστικές και εθνικές και στην οποία είναι ανισοδευμένοι με συνήθειες και στερεότυπα, σε μια κοινότητα σκέψης, έτσι όπως αυτή προτείνεται στη φιλοσοφία για παιδιά, το αναγκαίο πλαίσιο απαρτίζεται από ανθρώπους της πράξης και από ερευνητές. Ο τόπος της συνάντησης δεν είναι τόπος αποπλαισίωσης, αλλά πλαισίωσης και διεξαγωγής διανοητικού πειραματισμού για να φτάσουμε στη γνώση. Τα μυαλά έχουν κοινούς σκοπούς και αντιλήψεις, προωθείται ο φιλοσοφικός στοχασμός της κοινότητας, εντείνεται η ικανότητα των παιδιών να διερευνούν μέσα από το διάλογο έννοιες και ιδέες που συναντούν στις ιστορίες σκέψης, εντείνεται η ικανότητα της αναγνώρισης και κατανόησης της σκέψης των άλλων, αυτοβελτιώνεται ο στοχασμός, η ικανότητα για φαντασία και συμβαίνει κάτι που έχουμε όλοι ανάγκη, το νόημα που μοιραζόμαστε όλοι μας. Επίσης, ένας άλλος παιδαγωγικός σκοπός που θα πρέπει να επιτευχθεί για να μπορέσουμε να έχουμε τα θεμιτά αποτελέσματα από την αξιοποίηση του φιλοσοφικού διαλόγου είναι η χρήση των ιστοριών σκέψης ως αφόρμηση. Οι φιλοσοφικές ιστορίες και οι δραστηριότητες που τις συνοδεύουν θέτουν τα παιδιά σε γνωστικούς και συναισθηματικούς προβληματισμούς. Είναι ένα ερέθισμα σκέψης για τα παιδιά, δίνουν στα παιδιά τη δυνατότητα να φτιάξουν εναλλακτικούς πιθανούς κόσμους, να ταυτιστούν με τα ερωτήματα που θέτουν οι ήρωες των ιστοριών, να δημιουργήσουν μια φανταστική ομάδα παιδιών που σκέφτονται μαζί, να αναπτύξουν την αυτογνωσία τους και να έρθουν σε επαφή με τις έννοιες της ίδιας της φιλοσοφίας και του φιλοσοφή, αλλά και με άλλες έννοιες. Αφόρμηση του φιλοσοφικού διαλόγου μπορεί να αποτελέσουν και ένα αφήγημα, ένα ποίημα, μία εικόνα ή ένα μουσικό κομμάτι ή παιδική λογοτεχνία και ιδιαίτερα τα βιβλία με εικόνες. Επίσης, η πλατωνική φιλοσοφική μύθη ή και θέματα που υπάρχουν μέσα στους ανθρώπους και μέσα στις σχέσεις τους με τον κόσμο. Τώρα, για να γίνει πραγματικότητα ο φιλοσοφικός διαλόγος στην εκπαίδευση, θα πρέπει να συγκροτηθεί και η ανάλογη μέθοδος. Αυτή αποτελείται από τρία μέρη. Την εστίαση στο πρόβλημα και την εκδήλωση απορίας, στην καταγραφή και την ομαδοποίηση των ερωτημάτων, αλλά και την επιλογή του κύριου ζητήματος που θα τεθεί στη συνέχεια υποσυζήτηση. Το άλλο μέρος είναι η αυτορύθμιση. Οι συμμετέχοντες καλούνται αρχικά να εκφράσουν τις δικές τους πρώτες σκέψεις και να πούν ποια είναι η δική τους θέση αναφορικά με το υποσυζήτηση πρόβλημα, αλλά και να εκφράσουν τους πιθανούς λόγους των ενστάσεων τους
στις όποιες θέσεις των υπόλοιπων μελών της ομάδας, είτε χρησιμοποιώντας επιχειρήματα ή αντιπαραδείγματα. Το τρίτο μέρος της μεθόδου είναι η εξισωτική δομή. Οι συμμετέχοντες πλέον καλούνται να αξιολογήσουν